κάτι τέτοιο, είναι πολύ χάλια. Τι ρωτάμε, κάτι πρέπει να ρωτήσω. Τέλος πάντων, εγώ στο αμάξι έχω το να βάψει τάψη. Ποιος επιδάει, και γάβας. Έχει ασέρες τα αυτίδια μου. Μιλάτε, παίζουμε. Μια φαγούρα που είχαμε, το ξέρουμε. Συνάμε ασκό. Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Μιλάμε από τα γήπεδα του Παθρακικού Σταδίου Κομοτηνής, όπου βρισκόμαστε στην τρίτη ημέρα του δευτέρου γύρου των αγώνων. Έχουν γίνει μέχρι στιγμής όλοι οι αγώνες. Παρακολουθούμε μόνο τον τελευταίο αγώνα που γίνεται στο δεξί μας μέρος, ανάμεσα στο Χατζιωάννου με το Λουκίδη. Ο Χατζιωάννου από την όμιλο της Φέρης της Καβάλας, ενώ ο Λουκίδης είναι από τον όμιλο της Φέρης της Δράμας. Στο πρώτο σετ το σκορ είναι 6 Χατζιωάννου. Να κάνουμε μια μικρή αναδρομή και να δούμε στη τρίτη μέρα των αγώνων τι αποτελέσματα είχαμε. Στους άνδρες, πρώτο στο ανδρικό τιράζ, το νούμερο 1 του τιράζ ο Καμπάκογλου Γιάννης από τη Θεσσαλονίκη, νίκησε 6-2-6-2 το Λαλούσι του ομίλου της Φέρης της Κομοτηνής. Ο Σιμιτζάκης της Αλεξανδρούπολης με το Σαπουτζή της Καβάλας ήρθαν 6-1-6-4. Ο Κοντόπουλος του ομίλου της Φέρης της Κορίνθου μαζί με τον Τορνικίδη της Δράμας, ένα αγώνα που είχαμε τη δυνατότητα να παρακολουθήσουμε προχθές. Ο Τορνικίδης εγκατέλειψε λόγω κάποιου τραυματισμού στο πόδι και πέρασε ο Κοντόπουλος. Στον αγώνα Πουλάκη με τον Πρεπόνη πέρασε ο Πρεπόνης, είναι ο αθλητής της Καβάλας, ο οποίος έχει πάρει το πανεπιστημιακό πρωτάθλημα φέτος στη Θεσσαλονίκη. Στον αγώνα Δεσίλα μαζί με τον Τζαούσι, ο Δεσίλας είναι από τον όμιλο της Φέρης Αθηνών, το σκορ ήταν 6-2-6-0 υπέρ του Δεσίλα. Στον αγώνα Γιαρλέλη μαζί με τον Μαλτσάκη, είναι ο παίκτης της Καβάλας μαζί με τον παίκτη της Αλεξανδρούπολης. Πέρασε ο Γιαρλέλης με σκορ 6-2-6-3. Και στον τελευταίο αγώνα, το νούμερο 2 του ταμπλό, ο Στέλιος ο Καλοποδάς πέρασε το Μολόζ της Ξάνθης με σκορ 6-1-6-1. Παρακολουθούμε κάποια γενικά πλάνα. Στο πρώτο γήπεδο γίνονται απλές προπονήσεις. Βλέπουμε συγκεκριμένα στο γήπεδο νούμερο 1 τον Κοντόπουλο, ο οποίος είναι φοιτητής στην Γυμναστική Ακαδημία στην Κομοτηνή, ενώ παράλληλα ασκεί το επάγγελμα του προπονητή στην Κόρινθο. Να κάνει μερικές μπαλιές μαζί με την Πατερμαλή. Είναι φοιτήτρια στη Γυμναστική Ακαδημία και παίκτρια της Ξάνθης. Ενώ ο μόνος εν εξελίξει αγώνες είναι στο δεξί μας πλατό, ανάμεσα του Χατζιωάννου και του Λουκίδη. Να συνεχίσουμε με το γυναικείο τιράζ των αγώνων. Είχαμε τη δεύτερη μέρα των αγώνων. Στο γήπεδο νούμερο 1 είχε γίνει ο αγώνας της Φερεσιάδου από τον όμιλο της Φέρης Καβάλας με την Κόψα, είναι του ομίλου της Φέρης Κομοτηνής, είναι και φοιτήτρια στη Γυμναστική Ακαδημία, όπου επικράτησε η Φερεσιάδου με σκορ 6-1-6-0. Στο δεύτερο αγώνα είχαμε την Γεωργιάδου μαζί με την Τσακυρίδου, όπου επικράτησε η Τσακυρίδου με σκορ 6-0-6-0. Στον τρίτο αγώνα είχαμε την Κόκαλη με την Κουρουκερέζη, όπου επικράτησε η Κουρουκερέζη. Στον τέταρτο αγώνα είχαμε την Παλαιογιάννη μαζί με τη Φώτου, όπου επικράτησε η Παλαιογιάννη με σκορ 6-0-6-0. Τον αγώνα Μπαλούτσου του ομίλου της Φέρης Κομοτηνής με την Αμβράση, όπου υπέρασε η Μπαλούτσου χωρίς να δώσει αγώνα γιατί δεν εμφανίστηκε η αντίπαλός της. Συνεχίζοντας έχουμε τη Χονδροπούλου, τη Λέσχισσα της Φέρης Κομοτηνής με την Ζησοπούλου του ομίλου της Φέρης Ξάνθης, όπου πέρασε η Χονδροπούλου χωρίς αγώνα. Την Χατζηθεοδόρου την Κατερίνα μαζί με την Δοκτίνη, όπου πέρασε με σκορ 6-0-6-0 η Χατζηθεοδόρου. Και η Νομικού μαζί με την Πατερμαλή, όπου επικράτησε η Πατερμαλή με σκορ 6-0-6-0. Περνάμε στη δεύτερη μέρα των αγώνων, όπου έχουν περάσει η Φερεσιάδου της Καβάλας, η Τσακυρίδου των Σερών, η Παλαιογιάννη από την Αθήνα, η Κουροκερέζη. Στο μεταξύ τους αγώνα Παλαιογιάννη και Κουροκερέζη επικράτησε Παλαιογιάννη με σκορ 6-0-6-0. Έχουμε την Παλούτσου με τη Χονδροπούλου, είναι δύο αθλήτρες της Λέσχισσα της Φέρης Κομοτηνής. Και τη Χατζηθεοδόρου με την Πατερμαλή, όπου επικράτησε η Πατερμαλή με σκορ 6-0-6-4. Για αύριο έχουμε τους δύο αγώνες, την νικήτρια από την Φερεσιάδου Τσακυρίδου με την Παλαιογιάννη και την νικήτρια από Παλούτσου Χονδροπούλου με την Πατερμαλή. Το Σάββατο θα υπάρχει ένα μικρό κενό για τις κοπέλες και την Κυριακή θα είναι ο τελικός. Υπόψη είναι ότι για τους άντρες η αυριανή μέρα είναι και η πιο κρίσιμη μέρα, όπου γίνονται πλέον τα προημιτελικά. Έχουν περάσει μέχρι στιγμής 7 αθλητές. Είναι το νούμερο 1 της κατάταξης ο Καμπάκογλου, το νούμερο 2 ο Σαπουτζής, το νούμερο 3 ο Κοντόπουλος,
το νούμερο 4 ο Πρεπόνης, το νούμερο 5 ο Δεσίλας, το νούμερο 6 ο Γιαρλέλης, το νούμερο 7 ο Καλοποδάς και περιμένουμε τον νικητή από την συνάντηση Χατζιωάννου και Λουκίδη. Πιστεύω ότι αύριο θα είναι οι καλύτεροι αγώνες, επειδή πλέον πάμε για τα ημιτελικά, πάμε για τους 4 και μακάρι να έχουμε, ευχή δικιά μου και ευχή όλων πιστεύω των διοργανωτών, να έχουμε πάρα πολύ κόσμο στα γήπεδα. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας δύο αθλητές που είναι το νούμερο 2 και το νούμερο 3 του ταμπλό. Έχουμε μαζί μας τον Πρεπόνη τον Μιχάλη, ο οποίος είναι νούμερο 28 στην Ελλάδα και είναι αθλητής της Καβάλας, και τον Στέλιο τον Καλοπαδά, ο οποίος είναι από τις Σέρρες, είναι προπονητής της Σέρρες και φοιτητής Γυμναστικής Ακαδημίας. Να συζητήσουμε λιγάκι μαζί τους σχετικά με το τουρνουά, με τη διοργάνωση και με τις διακρίσεις που είχαν φέτος ως αθλητές. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Πρώτα από το Στέλιο. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με το τένις και τι επιτυχίες είχες για το 1991? Παίζω 10 χρόνια τένις, από το 1980, 11 μάλλον. Οι επιτυχίες μου το 91... Οι τελευταίες. Οι τελευταίες, γιατί το 91 δεν υπήρχαν τουρνά, τώρα αρχίζουν. Από την Άνοιξη αρχίζουν τα τουρνά. Το 90 ήταν το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που έφτασα και στο διπλό και στο μεικτό, στο τελικό. Έχασα βέβαια. Γενικότερα οι επιτυχίες μου ήταν, η μεγαλύτερη ήταν στη Βαλκανιάδα των Σερών, στην οποία μπήκα μέσα στους 8 καλύτερους αθλητές. Για το Μιχάλη το Πρεπόνη, πες μας Μιχάλη, πόσο καιρό ασχολείσαι με το τένις και γενικά ποιες είναι οι τελευταίες σου επιτυχίες? Τελευταία επιτυχία που είχα είναι η πανεπιστημιάδα που έπαιξα πριν μια εβδομάδα. Κέρδισα. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με το τένις? Ασχολούμαι και εγώ μαζί με το Στέλιο, γνωριζόμαστε 10 χρόνια, ίσως και παραπάνω. 10 χρόνια και τόσο. Να συζητήσουμε μερικά πράγματα πάνω στη διοργάνωση. Τα δύο παιδιά έχουν γυρίσει σχεδόν όλη την Ελλάδα παίζοντας σε διάφορα τουρνουά. Να δούμε λιγάκι σχετικά με την Κομοτηνή, να δούμε τα γήπεδα αν είναι εντάξει, αν η διοργάνωση είναι πετυχημένη. Πώς ήταν δύο αθλητές οι οποίοι έχουν γυρίσει τόσα πολλά γήπεδα, έχουν παίξει τόσους πολλούς αγώνες, πώς ήταν τη διοργάνωσή μας? Πρώτα εσύ Στέλιο. Κοίταξε, εγώ δεν ήξερα καν ότι η Κομοτηνή είχε γήπεδα τένις. Από ό,τι ξέρω τώρα άρχισε το άθλημα στην Κομοτηνή. Όταν ήρθα εδώ έχω μείνει έκπληκτος με τις εγκαταστάσεις, εδώ με το στίβο, με τα γήπεδα του τένις. Τα γήπεδα είναι πολύ ωραία και ακόμα η οργάνωση. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από τα παιδιά εδώ πέρα, από τους φοιτητές του ΤΕΦΑ. Μας βοηθούν πάρα πολύ στις διαιτησίες και η φιλοξενία πάρα πολύ καλή. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε μέσω εδώ πέρα την κυρία Θωμαίδου Ελένη. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Εσύ Μιχάλη. Εγώ θέλω να πω ότι το τένις είναι ένα πολύ διόρθυμο άθλημα και πραγματικά είναι πολύ δύσκολο να διοργανώσεις ένα τουρνουά ολόκληρο. Και ιδιαίτερα όταν δεν έχεις εμπειρίες. Και επειδή έχω γυρίσει αρκετά τουρνουά, εγώ νομίζω ότι είναι από τα πιο αποτυχημένα που έχω δει. Γιατί καταρχήν έχει σωστό ωράριο, υπάρχουν 4 γήπεδα τα οποία είναι αρκετά για να γίνουν κάποιοι αγώνες, να βγει το πρόγραμμα σε μια μέρα. Επίσης υπάρχει μια πολύ καλή προσπάθεια από τους οικοδοσπότες εδώ πέρα που με τις διαιτησίες παρέχουν ώρες για προπόνηση που συνήθως δεν τα βρίσκεις άλλα τουρνουά. Βέβαια το κλίμα δεν βοήθησε γιατί έβρεξε χθες και προχθές και επίσης παράκληση να έρθει και ο κόσμος να μας δει. Έτσι είναι... Αυτό είναι, πιστεύω, ευχή όλων να έρθει περισσότερος κόσμος, ειδικά από αύριο που έχουμε πάρα πολύ καλούς αγώνες. Και φυσικά για το τελικό που θα έχουμε τους 4 από τους καλύτερους αθλητές που είναι στην Ελλάδα. Να ευχαριστήσουμε και τους δύο αθλητές, και τον Στέλιο τον Καλοποδά αλλά και τον Μιχάλη τον Πρεπόνη, που και με τη συμβολή τους σαν παίκτες αλλά και σαν αθλητές βοήθησαν και βοηθούν πιστεύω το τουρνουά στην Κομοτηνή να ανέβει σε μεγάλα επίπεδα και να κάνω μια κοινή ευχή για του χρόνου να έρθουν περισσότερα άτομα στην Κομοτηνή, περισσότεροι και καλύτεροι αθλητές και να δει ο κόσμος της Κομοτηνής καλύτερους αγώνες, αλλά και αυτό το άθλημα, το όμορφο άθλημα να ανέβει πολύ ψηλά και μέσα στους Κομοτηναίους αλλά και στα μικρά παιδιά. Τελειώνοντας να πούμε ότι οι ώρες του τελικού έχουν αλλάξει επειδή είχαμε κάποια προβλήματα με τον καιρό. Ο τελικός των ανδρών θα ξεκινήσει στις 5 η ώρα, ενώ ο τελικός των γυναικών θα ξεκινήσει στις 3 η ώρα το μεσημέρι της Κυριακής. Ευχόμαστε να είναι πολλοί κόσμος στα γήπεδα για να απολαύσει δύο θαυμάσια παιχνίδια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Καταρχήν καλησπέρα από τα γήπεδα του Παθρακικού Σταδίου. Βρισκόμαστε στον πρώτο γύρο του πρώτου Πανελλήνιου Open Tournoi Tennis. Αυτή τη στιγμή παρακολουθούμε τους δύο από τους πιο καλούς παίκτες στην Ελλάδα. Στο αριστερό πλάνο υπάρχει ο αθλητής με το μπλε σορτσάκι που λέγεται Πρεπώνης Βασίλειος. Είναι φοιτητής στο ΤΕΦΑ στη Θεσσαλονίκη. Πήρε το πανεπιστημιακό πρωτάθλημα του 1991 και απέναντι του αντίπαλος του με τη μαύρη μπλούζα είναι ο παίκτης της Ξάνθης, ο Κουλακόγλου. Στο δεξιό μας πλάνο έχουμε το φοιτητή της Γυμναστικής Ακαδημίας που βρίσκεται στο βάθος με το άσπρο φανελάκι, Κοντόπουλο Δημήτρη, είναι και προπονητής στην Κόρινθο. Ενώ από την απέναντι ακριβώς πλευρά έχουμε τον Τορνικίδη, είναι ένας παίκτης από τη Δράμα. Οι αγώνες ξεκινάνε μόλις αυτή τη στιγμή. Πιστεύω να έχουμε δύο πολύ καλούς αγώνες και να ευχαριστεί όλο το κοινό της Κομοτηνής και να δει μάλλον από κοντά αυτό το υπέροχο και όμορφο άθλημα στην πόλη μας. Να πούμε μερικά πραγματάκια σχετικά με τα γήπεδα. Το τι τακτικές ακολουθούνται σε αυτά τα γήπεδα και μερικά πράγματα που ίσως ενδιαφέρουν πολλούς που δεν τα ξέρουν. Καταρχήν, το υλικό που είναι κατασκευασμένο αυτά τα γήπεδα είναι από πολυορομεθάνη ή αλλιώς λέγεται quick. Είναι υλικό το οποίο έχει δυνατότητα να απορροφάει γρήγορα το νερό της βροχής. Το 80% των γηπέδων στην Ελλάδα κυρίως είναι κατασκευασμένα από αυτό το υλικό και πολλά γήπεδα στην Αθήνα είναι από χώμα, το κοκκινόχωμα ή από πλαστικό χόρτο. Τα γήπεδα αυτού του Παθρακικού Σταδίου έχουν παραδοθεί πριν 15 με 20 μέρες. Έγινε μια τεράστια προσπάθεια και από το Σύλλογο αλλά και από την Ομοσπονδία και από το Δήμο που μας βοήθησε πάρα πολύ ώστε να παραλάβουμε τα γήπεδα πολύ πιο νωρίς από την επίσημη παράδοση, να δουλέψουμε σχεδόν πάρα πολλά άτομα πάνω στο διαφημιστικό τομέα, πάνω στο χρηματικό, πάνω στη διοργάνωση, ώστε να παρουσιάσουμε αυτό το υπέροχο θέμα που βλέπουμε σήμερα μπροστά μας. Τα γήπεδα είναι 4 και ενδιάμεσα υπάρχει ένας τοίχος για προπονήσεις. Φυσικά υπάρχει η προοπτική να κατασκευαστούν στην αριστερή πλευρά των γηπέδων και κερκίδες με πυλώνες προβολέων. Σχετικά με τακτική. Τακτική εννοούμε τον τρόπο με τον οποίο παίζουμε έναν αγώνα τένις. Διαφέρει ανάλογα με το γήπεδο που παίζουμε, ανάλογα με την επιφάνεια του γηπέδου, ανάλογα με τον αντίπαλο και ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες. Αυτή τη στιγμή η τακτική που ακολουθούν και οι 4 παίκτες λέγεται service volley. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Εκτελούμε το service όπως εκτελεί τώρα ο Κουλακόγλου από το βάθος του γηπέδου και προσπαθεί να ανέβει πάνω στο φιλέ για να τελειώσει τον πόντο. Είναι η πιο καλή τακτική που χρησιμοποιείται σε αυτά τα γήπεδα και σου δίνει γρήγορα εύκολους πόντους. Όπως ξέρουμε, οι πόντοι μετρούνται με 15, 30, 40 και game. Ένα set έχει 6 game και όποιος πάρει πρώτο στα 6 game παίρνει και τον αγώνα. Παίζονται οι αγώνες στα 2 set. Όποιος πάρει 2 set κερδίζει τον αγώνα. Όπως βλέπετε και στους δύο αγώνες υπάρχουν διαιτητές. Ένα ευχάριστο γεγονός ότι πάρα πολλοί φοιτητές από τη Γυμναστική Ακαδημία με υποδείξεις των καθηγητών τους μας βοηθάνε. Φυσικά και για τη δουλειά τους, γιατί θα τους χρειαστεί σαν προπονητές και σαν γυμναστές που θα είναι. Αξίζει να σημειώσουμε ότι το τουρνουά είναι βαθμολογούμενο. Το κάνει η Ομοσπονδία, η Ελληνική Ομοσπονδία Αντισφαίρησης. Βαθμολογούμενο σημαίνει ότι όλοι οι αθλητές που συμμετέχουν θα πάρουν κάποιους βαθμούς στην κατάταξη της Ομοσπονδίας, ανάλογα με πόσους γύρους θα περάσουν. Γύρους εννοούμε την πρώτη κατάταξη των 32 παικτών. Όποιοι περάσουν στον επόμενο γύρο θα πάρουν κάποιους βαθμούς περισσότερους. Στον τρίτο γύρο εννοείται πιο πολλούς βαθμούς στα ημιτελικά και στα τελικό. Αξίζει να σημειώσουμε ότι τα χρηματικά έπαθλα είναι στο ύψος των 450.000 δραχμών. Μεταφράζεται ότι ο πρώτος στους άντρες θα πάρει 200.000,
ενώ ο δεύτερος 100.000, ενώ στις κοπέλες θα μοιραστεί το ποσό των 150.000 δραχμών, που σημαίνει 100.000 η πρώτη κοπέλα και 50.000 η δεύτερη. Ο παίκτης ανεβαίνει στο φιλέ και τελειώνει τον πόντο. Ο Κοντόπουλο, όπως έχουμε πει, είναι φοιτητής στη Γυμναστική Ακαδημία στο 4ο έτος, κάνει ειδικότητα τένις. Παράλληλα δουλεύει και σαν προπονητής στην Κόρινθο. Ενώ στο βάθος του γηπέδου έχουμε τον Τορνικίδη. Είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει έρθει από Δράμα. Βρισκόμαστε στο δεύτερο γύρο. Αυτοί οι δύο παίκτες παίζουν στο δεύτερο γύρο. Έχουν νικήσει και οι δύο από έναν αντίπαλο. Και παίζουν μεταξύ τους για να καταλήξουν στα προημιτελικά. Εκεί που χρησιμοποιείται από όλους τους παίκτες. Κρατάμε την μπάλα, πιέζουμε τον αντίπαλό μας για να κάνει το λάθος. Έχουμε μάλλον μια μικροθλάση, ένα μικρό τραυματισμό του Τορνικίδη. Ας ευχηθούμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Αξίζει να σημειωθεί εδώ πέρα ότι έχουμε φυσικά υπάρχει και ιατρικό προσωπικό, υπάρχει ασθενοφόρο, μας έχει διαθέσει στο νοσοκομείο, όπως και γιατρός και οι νοσοκόμες. Μέσα. Δυστυχώς έχουμε ένα μικρό τραυματισμό του Τορνικίδη στο δεξιό γήπεδο. Από ό,τι βλέπουμε υπάρχει και ο γιατρός για να του παρέχει τις πρώτες βοήθειες, αλλά και μια νοσοκόμα. Ας ευχηθούμε να μην είναι σοβαρός ο τραυματισμός του Τορνικίδη. Είναι δυστυχώς από κάποιες ατυχίες που συμβαίνουν σε όλα τα αθλήματα. Μπορεί να είναι κάποια θλάση, κάποιο τράβηγμα. Ας ευχηθούμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Βλέπετε μέσα στις ανές μας έχουν παραχωρήσει οι υπεύθυνοι του παθρακικού σταδίου. Είναι οι κερκίδες που στο κάτω μέρος έχουν αποδυτήρια ανδρών και γυναικών. Υπάρχουν ντουζ, υπάρχει ένα ιατρείο το οποίο είναι πλήρως εξοπλισμένο με όλα τα ιατρικά αναγκαία είδη για τους τραυματισμούς. Και υπάρχει και η πρόβλεψη να υπάρχει και ένα ασθενοφόρο κάθε μέρα. Βλέποντας τον αγώνα που γίνεται στην αριστερή μας πλευρά, να κάνουμε ένα μικρό ιστορικό σχετικά με τη λέσχια της Φέρισσης. Ίσως πολλοί κόσμος δεν ξέρει πότε ξεκίνησε η λέσχια της Φέρισσης, πόσα τμήματα έχει και γενικά πόσα παιδιά ασχολούνται με το τένις στην Κομοτηνή. Ξεκινάμε από το 1982. Ήταν ένα έτος στο οποίο είχε ξεκινήσει η αγάπη πολλών ανθρώπων στην Κομοτηνή για το άθλημα να δημιουργήσουν ένα μικρό σύλλογο. Δυστυχώς εκείνη την περίοδο δεν υπήρχαν ούτε γήπεδα, ούτε προπονητές, ούτε γενικά άνθρωποι που να μπορούσαν να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια στο να φτάσουμε στο σημείο που έχουμε φτάσει σήμερα. Αυτοί οι άνθρωποι, οι 45 που ξεκινήσαν στην αρχή, αναγκαστικά παίζαν σε κάποια γήπεδα από άσφαλτο ή αργότερα στο κλειστό γυμναστήριο της Κομοτηνής, όπου υπήρχαν γραμμές μέσα στο γήπεδο για τένις. Αλλά δυστυχώς οι ανάγκες ήταν μεγάλες, ο κόσμος κάθε μέρα αυξανόταν. Έπρεπε να υπάρχει μια λύση ώστε να μπορούν να παίξουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι αυτό το θαυμάσιο σπορ. Φτάνουμε στο 1986, όπου ιδρύεται στην Κομοτηνή η Γυμναστική Ακαδημία και ξεκινάει η ειδικότητα του τένις. Ο πρώτος καθηγητής που δίδαξε τένις στην Κομοτηνή και στο ΤΕΦΑ ήταν ο κ. Αθαναηλίδης Γιάννης από τις Σέρρες. Παράλληλα μαζί με τον κύριο Αθαναηλίδη
έρχεται στην Κομοτηνή και ένας δάσκαλος, ο οποίος ήταν αθλητής στο τένις, έπαιζε στη Θεσσαλονίκη και παράλληλα έκανε και χάρη προπονητού. Μαζί με όλα τα μέλη του Συμβουλίου και μαζί με τους δύο αυτούς ανθρώπους ξεκινάει μια προσπάθεια από το ΤΕΦΑ, από το Σύλλογο, αλλά και γενικά από πολλά παιδάκια στην Κομοτηνή που αγαπούσαν το τένις, να ξεκινήσει το πρώτο φυτόριο στην Κομοτηνή. Στην αρχή πάρα πολλά παιδάκια ήρθαν στο Σύλλογο. Μιλάμε για γύρω στα 50 παιδάκια. Τα γήπεδα τα οποία χρησιμοποιούσαμε ήταν μέσα στη Γυμναστική Ακαδημία, που αξίζει να σημειώσουμε ότι μας έχει παραχωρήσει μέχρι τώρα πάρα πολλές ανέσεις. Ειδικά το χειμώνα χρησιμοποιούσαμε τις εγκαταστάσεις της Μεταλλουργικής ή το Πανεπιστημιακό Γυμναστήριο, όπου μας προφύλασε και από το κρύο και από τη βροχή. Σιγά σιγά ο όμιλος μεγάλωσε, τα παιδιά έρχονταν πιο πολλά, δημιουργηθήκαν νέα τμήματα στο Σύλλογο, τμήματα με μικρά παιδιά, τμήματα με προχωρημένους αθλητές, τμήματα γυναικεία με φοιτητές και φοιτήτρες του ΤΕΦΑ. Και φτάσαμε στο σημείο μετά από 4-5 χρόνια όλοι οι αθλητές να κατεβαίνουν στους αγώνες στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στη Φιλιππιάδα, σε πανελλήνια πρωταθλήματα κάτω στην Αθήνα και να δείχνουν πραγματικά μια δουλειά η οποία άφησε πολλούς, ειδικά στις κάτω μητροπόλεις του τένις, στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, με ανοιχτό το στόμα. Το τένις αγαπήθηκε από τα μικρά παιδιά. Βέβαια, με την κατάλληλη συμπαράσταση των προπονητών, που ας σημειωθεί έχουν περάσει πάρα πολύ από τη λέσχη, κυρίως καθηγητές από τη Γυμναστική Ακαδημία που είχαν ειδικότητα τένις, όπως και παίκτες, και φυσικά με τη βοήθεια και του Συμβουλίου και των αρχών της πόλης φτάσαμε σε ένα τέτοιο επίπεδο ώστε να έχουμε ένα πανελλήνιο open τουρνουά στην Κομοτηνή. Ο σκοπός και προσπάθεια όλων είναι να διαδοθεί περισσότερο το τένις στην Κομοτηνή, να έρθουν πιο πολλά παιδιά στην Κομοτηνή, να ασχοληθούν πιο πολλά άτομα στην Κομοτηνή. Και πιστεύω ότι αυτά τα γήπεδα τα οποία μας έχει παραχωρήσει το παθρακικό στάδιο να δώσει δυνατότητα σε πολλά άτομα να έρθουν να πλησιάσουν αυτό το άθλημα, να έρθουν κοντά σε αυτό το άθλημα, να αγαπήσουν αυτό το άθλημα, γιατί είναι ένα πάρα πολύ όμορφο άθλημα. Το 3 αυτή τη στιγμή έχουμε τον αγώνα του Χατζιωάννου αριστερά με τον Κουζουμτζίδη. Είναι αθλητές ο Μεν Χατζιωάννου της Καβάλας, ο Κουζουμτζίδης της Δράμας. Βρισκόμαστε στο δεύτερο σετ. Είμαστε στο 2-1 game υπέρ του Χατζιωάννου. Έχει πάρει το πρώτο σετ με 6-4. Και στο γήπεδο νούμερο 4 έχουμε ένα μικρό break αυτή τη στιγμή. Αριστερά αυτή τη στιγμή σερβίρει ο Μαλτσάκης της Αλεξανδρουπόλεως και υποδέχεται ο Βαμβακάς της Δράμας. Το σκορ αυτή τη στιγμή είναι 4-3 υπέρ του Βαμβακά. 5-3 με διορθώνω από δίπλα. Πηγαίνουμε στο γήπεδο νούμερο 2, αυτή τη στιγμή όπου είχαμε το πρόβλημα με τον αθλητή της Δράμας, τον Τορνικίδη. Τον βλέπω με ελαστικό επίδεσμα αυτή τη στιγμή στο γόνατο. Θα δοκιμάσει ξανά το πόδι του. Απέναντι στο βάθος είναι ο Κοντόπουλος, αθλητής της Κορίνθου.
Το σκορ σταμάτησε στο 2-0 υπέρ του Τορνικίδη, μόλις είχαν ξεκινήσει. Το βλέπω να έχει προβλήματα, να μην μπορεί να συνεχίσει μάλλον. Έχει πολύ δύσκολες επιστροφές ο Τορνικίδης, έχει σοβαρό πρόβλημα μάλλον. Έχει πρόβλημα στήριξη στο δεξί του πόδι. Αυτή τη στιγμή στο πλάνο μας βλέπουμε τους νεαρούς αθλητές της Κομοτηνής. Αριστερά με το άσπρο μπλουζάκι ο Λαλούσης ο Γιώργος, ο οποίος έχει περάσει το δεύτερο γύρο και αγωνίζεται στη δεύτερη φάση με τον Καμπάκογλου, νούμερο 4 στην Πανελλήνια κατάταξη. Και δεξιά με το ροζ μπλουζάκι είναι ο Γεωργόπουλος ο Δήμος. Αγωνίστηκε με τον Λαλούση, έχει χάσει. Περνάμε και πάλι στα γήπεδα 3 και 4, όπου βρίσκονται σε εξέλιξη και τα δύο μάτς. Στο βάθος το παιχνίδι του Χατζιωάννου με τον Κουζουμτζίδη. Είμαστε στο 4-2 υπέρ του Χατζιωάννου. Και το παιχνίδι του Ματζάκη με του Βαμβακά είναι στο 5-3 υπέρ του Βαμβακά. Αν θέλουμε να πούμε λίγα λόγια για τη δεύτερη μέρα των αγώνων, μπορούμε να πούμε ότι οι συμμετοχές σήμερα ήταν πολύ καλύτερες από τις χθεσινές, όπου είχαμε την αποχή της Λάρισσας με τους αδελφούς Γιαννουλόπουλους. Ενώ κατά τα άλλα η συμμετοχή ήταν αρκετά καλή. Αύριο ξεκινάει η πρώτη φάση των γυναικών. Οι αγώνες καθημερινά ξεκινούν στις 3 η ώρα. Θα έχουμε τους τελικούς των γυναικών την Κυριακή στις 9 Ιουνίου στις 5 η ώρα. Ενώ αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι στο γήπεδο νούμερο 1 έχει τελειώσει ο αγώνας υπέρ του Πρεπόνη. Δεν μπορώ να σας πω ακριβώς αυτή τη στιγμή το σκορ, αλλά σίγουρα έχει τελειώσει υπέρ του Πρεπόνη. του αθλητού δεξιά με το άσπρο μπλουζάκι. Όπως σας έλεγα, έχουμε την Κυριακή στις 9 Ιουνίου τους τελικούς των γυναικών στις 5 η ώρα και στη συνέχεια των ανδρών στις 7. Έχουμε την τύχη ή την ατυχία να πέφτει ο τελικός οδικός μας με τον τελικό του Ρολάν Γκαρός. Στο γήπεδο νούμερο 3 και πάλι, όπου έχουμε το Χατζιωάννου αυτή τη στιγμή να προηγείται με 4-3 του Κουζουμτζίδη, ενώ έχει πάρει και το πρώτο σετ. Να πάμε λίγο στο γήπεδο νούμερο 4, όπου ο Βαμβακάς έχει πάρει το πρώτο σετ με 6-3.
Είναι ο παίκτης που σερβίρει αυτή τη στιγμή. Ο Ματσάκης έχει πάρει το πρώτο game στο δεύτερο σετ. Στο γήπεδο νούμερο 2 βλέπουμε τον Τορνικίδη να επιμένει ακόμη παρά τον τραυματισμό του. Το παιχνίδι βέβαια έχει γυρίσει 3-2 υπέρ του Κοντόπουλου. Ενώ έχει το προβάδισμα ο Τορνικίδης 2-0 μέχρι και λίγο πριν τον τραυματισμό του. Στο βάθος βλέπουμε τον Μπρεπόνι με τον Γιαρλέλη, δύο αθλητές της Καβάλας, να αλλάζουν απλά μπάλες. Ο Μπρεπόνις νούμερο 30 στην Πανελλήνια κατάταξη. Έχει κερδίσει μόλις πριν λίγο το παιχνίδι με τον Κουλακόγλου της Ξάνθης, συγγνώμη, 6-0-6-1. Βλέπετε τις υπερπροσπάθειες του Τορνικίδη. Είναι σίγουρα αξιέπαινες αλλά και επικίνδυνες.